Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Γιάννη, καλημέρα. Γεια σου, Χρήστη, γεια σε όλους τους ακροατές. Καταλαβαίνεις ότι σήμερα πόσοι δεν ρώτησαν για το ΚΤΕΛ. Μάλλον από χθες ρωτάνε για το ΚΤΕΛ. Θέλω να σε ρωτήσω αρχικά αν όντως υπάρχει ένα ενδιαφέρον, δεν ξέρω πόσοι φοιτητές κυρίως έχουν μείνει, που θα θελήσουν ίσως να φύγουν οι άλλοι Καστοριανοί για να μην τους πιάσει το lockdown από αύριο. Και αν υπάρχει ενδιαφέρον, αν θα βάλετε και ελεφορία. Δεν υπάρχει ενδιαφέρον, Χρήστο, αλλά εμείς έχουμε κανονίσει να υπάρχουν ελεφορία. Ναι. Που τους ώστε και κάποια στιγμή να εμφανιστεί και πέρα κάποια άτομα τα οποία είναι πάνω από τον αριθμό στο κάθε δρομολόγιο. Γιάννη, λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο από το τηλέφωνο για να σε ακούμε καλύτερα. Σε μιλάω του Hans Free, Χρήστο. Α, είναι από Hans Free, γι' αυτό, ναι, μάλιστα. Ναι. Οπότε, οπότε δεν βλέπεις να υπάρχει ιδιαίτερη κινητικότητα, δηλαδή συνηθισμένα πράγματα ενώ ψηλό. Δεν υπάρχει κάποιο αυξημένο ενδιαφέρον για την όλη διαδικασία. Μάλιστα. Τώρα, από αύριο πάμε μόνο Θεσσαλονίκη. Επανερχόμαστε στα παλιά συστήματα του κορονοϊού. 9 η ώρα το πρωί θα φεύγει λεωφορείο από την Καστοριά και 3 η ώρα θα γυρνάει πίσω από Θεσσαλονίκη. Ποιοι μπορούν να είναι μέσα τώρα σε αυτά τα λεωφορεία? Για να πάνε από εδώ από την Καστοριά του Θεσσαλονίκη θα πρέπει να υπάρχουν τα κατάλληλα έγγραφα, κάποια χαρτιά από κάποιες σχολές ή κάποια χαρτιά από κάποιους γιατρούς για κάποια ραντεβού ή κάποιοι οι οποίοι είναι Θεσσαλονικείς που μπορούν να ταξιδεύουν με τα χαρτιά αυτά να μπορέσουν να ταξιδέψουν προς Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Το αντίθετο και για την Θεσσαλονίκη και την Καστοριά. Απλά αν κάποιος έρθει από τη Θεσσαλονίκη και δεν έχει αυτά τα χαρτιά, δεν θα μπορέσει να φύγει μετά. Δεν θα μπορέσει να φύγει μετά, μάλιστα. Ναι. Τώρα, αυτό από Θεσσαλονίκη προς τα δω, ποιος μπορεί να έρθει? Πες μου λίγο, Χρήστο. Τώρα σε ακούμε πολύ καλύτερα. Ναι, γιατί σταμάτησα λίγο, γιατί δεν ακούω το hands free. Άρα λοιπόν, για να πάμε από Καστοριά Θεσσαλονίκη πρέπει να έχουμε μαζί μας τα χαρτιά. Σε τυχόν έλεγχο δηλαδή της αστυνομίας μπορεί ξαφνικά να μας κατεβάσουν κάτω, έτσι αυτό είναι? Ναι. Και μπορούμε να βρεθούμε οπουδήποτε κάτω. Και εκεί τα πράγματα δεν θα είναι καλά. Αυτό είναι το σίγουρο, ναι. Άρα λοιπόν, με χαρτιά από το πανεπιστήμιο για τυχόν κάποιο μάθημα, από κάποια σχολή ή αν έχουμε μια εξέταση σε ένα γιατρό, σε ένα νοσοκομείο. Οτιδήποτε πρέπει να το έχουμε μαζί μας για να πάμε από Καστοριά Θεσσαλονίκη. Βέβαια, ναι. Από Θεσσαλονίκη για Καστοριά πρέπει να έχουμε το ε1 για τη μόνιμη κατοικία. Να φαίνεται, ναι, η μόνιμη κατοικία να φαίνεται ποιος είναι που πάει, γιατί δεν θα αφήσουν άτομα να κυκλοφορήσουν χωρίς να έχουν λόγο. Άρα λοιπόν και από Θεσσαλονίκη κάποιος μπορεί να έρθει Καστοριά, αλλά με το ε1 που θα φαίνεται η μόνιμη κατοικία. Αν η μόνιμη κατοικία δεν φαίνεται Καστοριά, και αυτόν θα τον κατεβάσουν κάτω. Κοίτα, να σου πω κάτι. Αυτό είναι λίγο επειδή ό,τι έχουμε κοινωνήσει με την πολιτική προστασία δεν μας έχουν δώσει κάποιες διευκρινήσεις. Το θέμα είναι ότι αν κάποιος μπορεί να έρθει στην Καστοριά, χωρίς το ε9, το οποίο θα πάει στην Καστοριά βόλτα, δεν θα μπορεί να φύγει. ε9, ποιο είναι ε9, δεν ξέρω ακριβώς τα ε9. Ποιο είναι το θέμα? Αυτό που δίνει την κατοικία, ναι. Ναι, αν τύχει και έρθει, για οποιοδήποτε λόγο, μετά δεν θα μπορεί να φύγει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αν έρθει κάποιος αρτίζει να πει ότι θέλει να περάσει ένα Σαββατοκύριακο στην Καστοριά, άσε που δεν έρθει κανένας, τώρα με τέτοιες καταστάσεις, δεν θα μπορεί να φύγει μετά. Και ό,τι ήταν αρθεί 26 με 28, ακυρώθηκε σε όλα τα καταλήμματα, αντιστοιχώς. Ναι, πρέπει να δικαιολογηθεί ο λόγος μετάβασης. Ναι, πρέπει να δικαιολογηθεί. Αυτό είναι. Μάλιστα. Ναι, τώρα, αυτό είναι το πρόβλημα. Μας ρώτησαν και για Αθήνα και ανταπόκριση από Λάρισα, κάποια μηνύματα είχαμε νωρίτερα. Αθηνών δεν γίνεται τώρα καθόλου. Αθήνα θα γίνει μόνο το αυριανό δρομολόγιο από Αθήνα για Καστοριά. Α, μόνο το αυριανό από Αθήνα προς Καστοριά. Ναι, τα υπόλοιπα δεν έχει ούτε από Λάρισα και από Λάρισα πάλι για Καστοριά το αυριανό. Άλλα δρομολόγια δεν θα γίνουν. Άρα το μόνο που θα γίνει το αυριανό από Αθήνα προς Καστοριά και κανένα άλλο. Ούτε προς Γιάννηνα κτλ. Τα τοπικά δρομολόγια, Γιάννη του ΚΤΕΛ. Τοπικό δρομολόγιο, Χρήστο, θα γίνει αυτό που ισχύει για το Άργος, ναι. Όπως ισχύει σήμερα, τώρα κάθε μια ώρα, στις ολόκληρες από το Άργος παρά 20 από Καστοριά, και το δρομολόγιο του Νεστορίου, τον 7 και 20 που φεύγει από εδώ και 2 η ώρα από το Νεστόριο. Αυτά λοιπόν θα γίνονται του Νεστορίου και του Άργους. Ναι. Αυτά τα δρομολόγια θα έχουμε τοπικά. Ναι, και ανάλογα με την εξέλιξη θα δούμε πώς. Πώς θα διαμορφώσουμε τα δρομολόγια. Ωραία. Για τα σχολικά τώρα, πάμε και για τα σχολικά. Δεν αλλάζει κάτι στα σχολικά? Όχι. Τα μαστικά, τα δρομολόγια γίνονται κανονικά. Χωρίς καμιά αλλαγή τα σχολικά, γιατί είχαμε και γι' αυτό ερωτήματα. Καμιά αλλαγή για τα σχολικά. Τα μαθητικά,
τα μαθητικά αυτά γίνονται όλα κανονικά. Ωραία. Δεν Γιάννη, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καταλαβαίνουμε ότι όλοι μπαίνουμε σε μια ταλαιπωρία. Ας ελπίσουμε να την περάσουμε όσο το δυνατόν πιο ανώδυνα και να είναι μόνο οι 14 μέρες, να μην έχουμε παραπάνω. Θυμίζουμε σίγουρα, ότι Χρήστο, σε όλες τις μερικές στον ΚΤΕΛ θα είναι όλα τα πάντα με μάσκες και τα λοιπά, έτσι. Σίγουρα, αυτό δεν όλα αυτά. Αυτό ήδη ισχύουν. Απλά το θέμα είναι ότι κάποιοι πρέπει να καταλάβουν ότι αυτό το συγκεκριμένο που λένε όχι, εγώ δεν πιστεύω ή δεν κάνω, δεν ράνω και, ή θα βγω να διασκεδάσω και να κάνω. Αν και τώρα κλείνουν και τα μαγαζιά. Από αυτά φτάσαμε ως εδώ, Γιάννη μου. Είναι λόγος για την οικονομική καταστροφή κάποιων. Από αυτά φτάσαμε ως εδώ. Δυστυχώς από αυτούς που δεν πρόσεξαν καθόλου. Ναι, θέλει πολύ προσοχή, γιατί σου λέω, γιατί κάποιοι καταστρέφονται οικονομικά αυτή τη στιγμή μαζί και εμείς. Έτσι, μαζί και το ΚΤΕΛ είναι, για το ΚΤΕΛ είναι οικονομική καταστροφή πλέον. Είχαμε το πρόβλημα που είχαμε με τις λιγότερες θέσεις, με τα lockdown που είχαμε. Αυτό ήταν το τελειωτικό. Δεν είναι. Είναι πέρα από τις δυνάμεις. Δεν έχουμε ζήσει και δεν μπορούμε να υπολογίσουμε ποιες είναι οι συνέπειες πλέον από αυτό. Όπως και όλοι, όπως φωνάζει, που ακούω τον εμπορικό σύλλογο που φωνάζει και κάνει. Είναι και το θέμα των μεταφορών είναι τα φόπλακα αυτό το συγκεκριμένο αυτό που γίνεται. Συγκεκριμένο μέτρο. Στα λεωφορεία, Γιάννη, θύμισε μου ποιος είναι ο μέγιστος τώρα στο επίπεδο 4. 33 είναι. Είναι ισχύει το ποσοστό αυτό, ισχύει. Μάλιστα. 33 άτομα. Μάλιστα. Ναι, το θέμα είναι όμως τι θα γίνει. Πώς θα εξελιχθούμε παραπέρα. Γιατί από το lockdown σε lockdown έχει διαφορά. Τα σκαλοπάτια με σκαλοπάτια είναι πολύ διαφορετικά. Δεν ξέρουμε τι θα αντιμετωπίσουμε πλέον. Πολύ ωραία. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι μαζί μας για να μας δώσεις διευκρινήσεις τι θα συμβεί αύριο και για τουλάχιστον 14 μέρες. Να είσαι καλά, Χρήστο, ευχαριστώ πολύ. Τις 5 νομίζω μας πιάνει, μέχρι 5, αν δεν κάνω λάθος, Νοεμβρίου. 5 Νοεμβρίου, ναι. Ωραία. Έγινε, Γιάννη. Έγινε, Χρήστο. Χαιρετώ. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.